Ανάρτη. Μήτσο, τι χτυπάς και μαφολό. Μήτσο μαλακιά, χτυπά. Δεν κάνω να μου το Χριστός τι κάνεις. Δεν κάνω μαλακά. Να μου συμβαίνει να μου την Παναγιά. Ένα παϊστηρί. Πολύ πάγγελμα, την παίζεις σηκώ. δεν κάνω να μου την Παναγιά σου μαλακά. Σήκω την παίζεις. Του βλέπεις. Του βλέπεις. Δεν κάνω να σπάσα μου τώρα. Σήκω την παίζεις ένα παϊστηρί. Σήκω με την λουμπίνα. Σήκω ρε τέλει. Γράψε Γάλλους 5 φάγατε. Δεν κάνω μαλακά, 3 φάγα πάπα. 3. 5 μπαλάκια. 3 μαλακά, 3, μόνο 3. 5 μπαλάκια, μη στο φάγατε. Το κόλ το κύρωσε του Ολυμπιακού. Δεν ήταν λέει πέναλτι. Και τα κύρωσε. Δεν ήταν πέναλτι. Ρε Μήτσο, δεν ήταν πέναλτι, έξω από την περιοχή ήταν αυτό. Μέσα στην περιοχή. Έξω ήταν, έξω ήταν. Έξω ήταν ρε Μήτσο, έξω ήταν. Τα κύρωσε κούφι. Να μου κάνεις να μου Παναγιά! Θα μου σπάς μαλάκα! Το Χριστός! Τώρα αυτό ρε Μητσάρα γιατί του κρατάς τα χέρια. Την Παναγιά! Για να μαλακιστείς εγώ! Αυτό μπούστη. Ρε μαλάκα, έτσι μαχαιρώσαν και ένα Γάλλο κάτω. Πάγεις να σύπτω μάχαιρο στο Γάλλο. Μπορώ να πάρω. Μητσάρα εσύ το μάχαιρο στο Γάλλο ρε μαλάκα. Μήτσο, εσύ τον μαχαίρωσες. Ναι, πήγα καθένα. Είχα να πούμε μόνο πάω κοινά. Μαλακιά βαρά, σε δίκιο πλέον όλες. Μήτσο. Μήτσο. Μαλάκα, εσύ το μαχαίρωσες στο Γάλλο. Τι λέει μαλάκα, εγώ πήγα Αθηνά. Τι μαλάκα μου, μου αμέσως να κάνω μαλάκα.